πλάτη. Βασιλάκη, ξανακάνε το γέλιο. Μόνο με. Θεολόγια, καθίστε κάτω. Ραφαήλ, καθίστε κάτω. Γιώργο, καθίστε κάτω. Κάτω. Όχι κάτω. Πιο πίσω. Ναι, και πιο πίσω. Πιο πίσω. Δεν βλέπω τα κύπελα. Παιδιά είναι, και σηκώνω γρήγορα. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω για τον τρόπο με τον οποίο συνεργαστήκατε για έναν ακόμα χρόνο. Μια ιδιαίτερη χρονιά με απαιτήσεις που έχουν ανέβει σε όλα τα επίπεδα, είτε αυτό λέγεται σχολείο, είτε λέγεται ποδόσφαιρο. Είσαστε το τμήμα που όλοι θέλουμε να το κάνουμε προπόνηση, γιατί μπορείτε να βγάλετε απίθανα πράγματα. Σας έχω χάσει λίγο φέτος, αυτό είναι γεγονός, αλλά βλέποντας σήμερα από το μικρό τελικό μέχρι και τον τελικό, είδα το πόσο μεγάλο η βελτίωση υπάρχει. Δεν θα σας κουράσουμε πάρα πολλά λόγια, γιατί συνήθως φεύγουν, είναι του αέρα. Είσαστε σε μια φάση που έχετε μπει στην εφηβεία, έχετε να διαχειριστείτε πολλά πράγματα. Είναι μια χρονιά αυτή που έρχεται που θα πρέπει να βάλετε προτεραιότητες σημαντικές και να τις κρατήσετε. Σε αυτό το κομμάτι θέλουμε πάρα πολύ δουλειά, στο θέμα του χαρακτήρα. Στο ποδόσφαιρο η συναναστροφή μαζί σας και η δικιά σας μαζί μας, νομίζω ότι στον χρόνο που δουλεύουμε μια μισή ώρα μας δίνεται η δυνατότητα να βγάλουμε όλο το χαρακτήρα μας, και εσείς και εμείς. Εκεί καταλαβαίνουμε ποιος είναι ομαδικός, ποιος παθιάζεται, ποιος έχει διάθεση, ποιος δεν υποχωρεί με τίποτα, δεν υπολογίζει τίποτα. Ποιος είναι ήρεμος, γιατί στο ποδόσφαιρο τα θέλουμε όλα. Θέλουμε και τον ήρεμο παίχτη, θέλουμε και το δυνατό, θέλουμε και το γρήγορο. Είναι ένα τμήμα που έχει 3 καταπληκτικούς τερματοφύλακες. Θα πέσουν κορμιά για το ποιος θα παίξει στις μεικτές την επόμενη χρονιά. Αυτό είναι σίγουρο. Είναι η ηλικία που είναι βασική για τις μεικτές ομάδες. Θέλω να έχετε υπόψη ότι η συμμετοχή σας στις μεικτές ομάδες του χρόνου σημαίνει αυτόματα και 50% έξω στη συνδρομή σας. Τα παιδιά τα οποία θα μπουν στις μεικτές ομάδες θα μειωθεί η συνδρομή στην Ακαδημία. Είναι βασική ηλικία και έχουμε αρκετούς τέτοιους ποδοσφαιριστές. Θα δείτε, θέλω να σας παρακαλέσω να ξεκινήσετε νωρίς. Μην ξεκινήσουμε 8 Σεπτέμβρη που ξεκινάμε. Ενδεχομένως αν το πρωτάθλημα ξεκινήσει πιο νωρίς, να ξεκινήσουμε και εμείς λίγο πιο νωρίς, 10 μέρες πιο μπροστά. Θέλω να πάμε, γιατί και το ενδιαφέρον των μεγάλων ομάδων έχει στραφεί σε αυτές τις ηλικίες. Είναι μια χρονιά που πρέπει να προσέξετε τη διατροφή σας. Είναι η χρονιά που θα ρίξετε ακόμα περισσότερο ύψος. Θέλω το καλοκαίρι να έρθετε ξεκούραστοι, να ξεκουραστείτε και να έρθετε ξεκούραστοι την επόμενη χρονιά. Αυτό θα γίνει όταν από την ημέρα που σταματήσουμε προσπαθήσετε να παίξετε όσο γίνεται λιγότερο ποδόσφαιρο. Πηγαίνετε να παίξετε μπάσκετ κάποια μέρα που θέλετε να... Θέλω να έρθετε και να έρθετε με την ίδια διάθεση και όρεξη που ήρθατε την πρώτη μέρα πέρυσι. Αν και, εντάξει, για να είμαι ειλικρινής, δεν σας λείπει αυτό. Έχετε πολύ καλό κλίμα στην ομάδα και αυτό βγαίνει. Είπα για προτεραιότητες. Έχετε καταλάβει τι σημαίνει προτεραιότητες? Μπορείτε να τις διαχειριστείτε, να τις βάλετε, ή θέλετε να κάνουμε ένα μικρό πείραμα? Ένα μικρό πείραμα για να τις δείτε.
Να το δοκιμάσουμε. Συμφωνία. Εγώ λέω να το δοκιμάσω γιατί πιστεύω ότι η εικόνα μένει πολύ πιο καλά από το λόγο. Θα ξεκινήσω λοιπόν γιατί ο Γιάννης με ρώτησε τι είναι αυτά και είπα ότι είναι φακυρικά. Αυτό τι μπορεί να είναι. Ας το υποθέσουμε ότι είναι βάζο. Θα μου πείτε πότε γέμισε. Γέμισε κι άλλο. Κι άλλο. Τώρα βγάλτε το αυτό κύριε. Κι άλλο. Δεν γέμισε, τώρα ξεκίνησε. Γέμισε. Γέμισε. Άλλο λίγο. Ακόμα λίγο. Ας βάλουμε και μια πετρολόγο. Γέμισε λοιπόν τώρα. Ωραία. Ναι, γιατί θα σπάσει το γήπεδο. Θα σπάσει το γήπεδο. Βεγγαλικά είναι. Όχι βεγγαλικά στα γήπεδα. Για να δούμε τώρα. Τώρα γέμισε καλύτερα. Δεν γέμισε ακόμα. Δεν γέμισε ακόμα. Τώρα γέμισε. Έχει γεμίσει τώρα. Δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας, Γέμισε. Όχι. Τέτοιο εδώ λίγο. Εκεί έχει κενά. Εντάξει. Ωραία. Γέμισε γι' αυτό. Συνεχίστε την προσπάθεια. Μην ξεχάσεις τα πράγματα. Για να δούμε λίγο. Τώρα θα γεμίσει. Το χωράσανε. Χωράει κι άλλα, Άμμος λέγεται στην Ελλάδα. Μικρά τα πάντα χωράει. Χωράει πολλά. Πολλά χωράει ακόμα. Τώρα πια θα το γεμίσω, δεν χωράει τίποτα. Δεν χωράει άλλη κύριε, δεν βάλτε. Το σπάσω. Κοίτα να βάλει. Εντάξει, Άντε εντάξει. έχουμε να πούμε τίποτα. Όχι. Γέμισε. Όσο είναι το ροδ, όσο σπάσει το ροδ, Θα την πιούμε. θα κάνει μπαμ. Θα κάνει μπαμ. Θα ξεκινήσει. Αμαρτία κύριε. Κρατήστε την. Ό,τι περισσέψει. Κι άλλο. Ρίχεται πάνω σήμερα. Μέθησαν οι πέτρες. Γέμισε λοιπόν, Τώρα γέμισε, είστε σίγουροι. Όχι. Τι άλλο χωράει. Εντάξει. Φτάνει, εντάξει. Εντάξει. Σίγουροι δεν μπορούμε να βάλουμε τίποτα άλλο μέσα. Νερό. Αγάπη για το ποδόσφαιρο. Την αγάπη για το ποδόσφαιρο. Λοιπόν, Αυτό ήταν, δεν γέμισε. ήταν μια ιδιαίτερη μέρα. Λοιπόν, οι μεγάλες, ας υποθέσουμε ότι αυτό είναι το βάζο της ζωής μας. Οι μεγάλες πέτρες αντιπροσωπεύουν τα σημαντικά πράγματα. Ποια είναι τα σημαντικά για σας? Αυτά είναι τα σημαντικά από τη μέρα που θα γεννηθείτε, είναι τα σημαντικά. Υγεία. Σχολείο. Να πω κάποια, η οικογένειά μας, τα αδέρφια μας, οι παππούδες, οι γιαγιάδες, οι καλοί σας φίλοι, δεν είναι τα σημαντικά αυτά? Αν όλα τα υπόλοιπα λείψουν και μας μείνουν οι πέτρες, η ζωή μας πάλι γεμάτη δεν θα είναι? Τα χαλίκια που βάλαμε, τα βότσαλα, τι αντιπροσωπεύουν? Τις δραστηριότητες.
είναι τα πράγματα που έρχονται στη ζωή μας. Τι είναι αυτά? Είναι οι σπουδές σας, Είναι τώρα και θα η δουλειά που θα έρθει αργότερα, το κινητό σας, ας πούμε, ο υπολογιστής, η τηλεόραση. Όλα αυτά που Όλα αυτά. Διαφωνείτε? Εσύ το μαλακί. Την άμμο που ρίξαμε μετά μέσα, τι θα μπορούσε να είναι? Μπαμ. Οι συνέπειες. Αν, Οι φίλοι μας. όχι οι φίλοι μας, είναι τα υπόλοιπα μικρά πράγματα. Αλέξανδρε, Τα υπόλοιπα μικρά πράγματα. Αν βάλουμε πρώτα τα χαλίκια και γεμίσουμε το βάζο, χωράνε τα σημαντικά πράγματα μέσα? Τι λέμε λοιπόν? Πρέπει να βάλουμε προτεραιότητες. Τι είναι πιο σημαντικό? Θα το βάλουμε πρώτο. Η ζωή μας θα είναι άδεια χωρίς τους γονείς μας. Αποφασίστε λοιπόν ότι είναι καιρός η επόμενη χρονιά που έρχεται να την οργανώσετε και να τη διαχειριστείτε σωστά. Να βάλετε τα πράγματα σε μια τάξη. Έχετε το χρόνο να ξεκουραστείτε το καλοκαίρι, να τα δείτε τα πράγματα με άλλη οπτική ματιά. Θα μεγαλώσετε. Υπάρχει πιο όμορφο πράγμα να μπορέσουμε αυτά τα μικρά πράγματα να τα βάλουμε σε μια σειρά, να ξέρουμε πότε πρέπει να διαβάσουμε, πότε πρέπει να παίξουμε ποδόσφαιρο. Χωράνε όλα. Βλέπετε ποδοσφαιριστές που είναι και γιατροί. Δεν είναι παράξενο, υπάρχει χρόνος για όλα. Δεν είναι να διαβάζεις όλη μέρα. Ζητάω λοιπόν να έρθουμε πιο όριμοι την επόμενη χρονιά, αποφασισμένοι για πολύ περισσότερη δουλειά, αποφασισμένοι ότι η μία προπόνηση θα είναι σίγουρα σε μεγάλο γήπεδο και θα βρούμε την ώρα και τον τρόπο να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Θα προετοιμαστούμε για την ομάδα μας και για τις μικτές. Δεν λέω για επιτυχίες. Βλέπετε ότι η Ακαδημία μας, όταν έρθει η ώρα να δώσει τις επιβαρύνσεις, τις δίνει. Η Δετάρτη γίνανε απονομές πρωταθλητών. Πήγα στη Θερμή και έφυγα αγκαλιά με 3 κύπελα. Πρωτάθλημα στο ανδρικό, πρωτάθλημα στο παιδικό, πρωτάθλημα στο εφηβικό. Σημαίνει ότι έχουμε τον τρόπο και βέβαια δεν υπάρχει κανένας καλός προπονητής άμα δεν έχει καλούς παίχτες. Τον καλό προπονητή τον κάνουν καλοί παίχτες. Και εντάξει, σε αυτό το κομμάτι δεν έχουμε κανένα παράπονο. Περιμένω όμως κάποια πράγματα και έξω από το γήπεδο να τα διαχειριστείτε με καλύτερο τρόπο. Η διατροφή σας είναι πολύ σημαντική. Δεν μπορούμε να φτάσουμε σε υψηλό επίπεδο άμα δεν μπορεί να βοηθήσει ο οργανισμός. Του χρόνου θα μπει και γυμναστήριο μια φορά την εβδομάδα. Ξεκινάνε, ήδη το ανανεώσαμε, παραγγείλαμε όργανα ειδικά για εσάς, για αυτές τις ηλικίες, για να μπορέσουμε να δουλέψουμε. Έχετε πάρει σημαντικές εμπειρίες, μπαίνοντας σε ένα πρωτάθλημα μικρότερη ηλικιακά. Του χρόνου είμαστε έτοιμοι, η βασική ηλικία στους παιδες είναι η δικιά σας, να κάνουμε κάτι πολύ σημαντικό. Θα σας πει 2 λόγια ο Παναγιώτης, που βασικά θα είναι και ο πολυτιμότερος παίκτης που θα ψηφίσουμε και μην περιμένετε κανένα κύπελο. Εντάξει. Αυτό που θέλω να πω, παιδιά, είναι καταρχάς ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεργασία που είχαμε αυτή τη χρονιά. Πιστεύω να σας έδωσα όσο και πολλά πράγματα μπορούσα και να ξέρετε κάτι, ότι ναι, μεν μπορεί να σας έδωσα όσο και πολλά πράγματα μπορούσα να δώσω και όσον αφορά το αγωνιστικό σας κομμάτι, αλλά και όσον αφορά τη διαμόρφωση του χαρακτήρα σας, αλλά να ξέρετε ότι και εσείς μου δώσετε κάποια πράγματα, κάποια ερεθίσματα για το πώς μπορείτε να ανταπεξέλθετε σε κάποια πράγματα που κάναμε. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι μόνο τα καλά πράγματα έχω να θυμάμαι αυτή τη χρονιά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και επίσης να ευχαριστήσουμε και τους γονείς, οι οποίοι σε όλους τους αγώνες που κατεβήκαμε και παίξαμε είχαν άψογη συμπεριφορά
σας ενθαρρύνανε και ειλικρινά μόνο καλά λόγια ακούγατε που την εξέρω. Γι' αυτό έχει να ρωτήσει κανένας τίποτα άλλο? Όχι. Για την πείρα δεν σας προξένησε καθόλου περιέργεια? Είναι που έτσι το λαός. Η πείρα είναι δραστηριότητα. Λέει όσο γεμάτη και να είναι η ζωή μας, όσο φορτωμένοι και να είμαστε, πάντα υπάρχει χώρος, υπάρχει χρόνος να βρούμε μια παρέα και να πιούμε μια μπύρα. Όσο φορτωμένη και να είναι η ζωή μας, πάντα βρίσκουμε ένα χώρο, ειδικά άμα την πιούμε με καλή παρέα, με ζεστούς ανθρώπους. Να πάμε λοιπόν στις απονομές. Οι απονομές θα είναι λιτές. Δηλαδή, θα περιοριστούμε στο ελάχιστο, γιατί και λόγω να συμβαδίσουμε με την κρίση κατά κάποιο τρόπο. Αλλά και πιστεύω ότι οι πολλές βραβεύσεις τελικά κάνουν κακό, δεν κάνουν καλό. Γιατί, εντάξει, παίρνει και ο δεύτερος, παίρνει και ο τρίτος, παίρνει και ο τέταρτος και κάπου χάνει και την αξία η βράβευση. Θα ξεκινήσω από τα 3 και μοναδικά παιδιά που συμμετείχαν στην πρόταση ονόματος. Και είναι ο Άρης, ο Νίκος ο Χατζηδημητρίου και ο Ευαγγελέλης ο Γιώργος. Και παρακαλώ να έρθουν. Με βομβαρδιστές και πάνθυρες, κατά κύριο λόγο, θα σας δώσω ένα συλλεκτικό μετάλλιο της ΕΠΟ που χρησιμοποιεί μόνο για πρωταθλητές μεικτών ομάδων και για εθνικές ομάδες. Και εύχομαι κάποια στιγμή να το πάρετε σε ανώτερη κατηγορία. Συγχαρητήρια. Να είστε καλά και περιμένω μεγαλύτερη συμμετοχή, γιατί πιστεύω ότι είναι μια διέξοδος, είναι κάτι που το καθιερώνουμε στην Ακαδημία και είναι κρίμα να μην συμμετέχετε. Χρειάζεται αυτό που λέμε προτεραιότητες. Αντί να μπούμε στον υπολογιστή και να καθίσουμε 3 ώρες ή να στείλουμε 10 μηνύματα, καθόμαστε και φτιάχνουμε ένα σήμα. Βάζουμε και το μυαλό μας λίγο να δουλέψει και το χέρι μας. Μπορεί να είστε και κρυφά ταλέντα στη ζωγραφική, δεν το ξέρετε. Επίσης, να σηκωθούν οι 3 τερματοφύλακες. Συγχαρητήρια. Φοβερή βελτίωση. Μπράβο. Το ίδιο ισχύει και για εσάς. Και εσένα. Μαρία, να μην αδικείς τον εαυτό σου, εντάξει, να δουλέψουμε. Θα αφήσω... Όχι. Ας πάμε λοιπόν στον πρώτο σκόρερ, που για σήμερα είναι ο Μιλτιάδης. Ο Άρης. Σέλαρη. Ο Τζίμις. Υπήρχε μέχρι τελευταία στιγμή πολύ έντονος συναγωνισμός ισοβαθμίας, αλλά σήμερα ο Άρης το κλείψε. Μπράβο, συγχαρητήρια. Συνηθίζουμε να βραβεύουμε κάποια παιδιά που εκτός από πολύ καλοί παίχτες είναι και πολύ καλοί χαρακτήρες. Σε αυτή την κατηγορία υπάρχει ένας παίχτης ο οποίος δεν νομίζω να έχω, εγώ τουλάχιστον τη φωνή του στα παιχνίδια δεν την έχω ακούσει. Έχεις την εντύπωση ότι δεν ακούγεται καθόλου. Πέρα όμως από αυτό, είναι ο παίχτης που είχε και θα έλεγα τη μεγαλύτερη βελτίωση φέτος. Αν καταφέρει και αξιοποιήσει τα προσόντα του, πιστεύω ότι θα μας δώσει κάτι εντυπωσιακό στα επόμενα χρόνια. Και καλό τον Νίκο το Μαμουλέλη.
Μεγάλο είναι αυτό. Ο κύριος Φάνη. Είναι μια ειδική διάκριση του λόγου. Δεν είναι. Πολυτιμότερος παίχτης, ίσως είναι λίγο βαρετό και δεν θα σας κουράσω, είναι πάλι ο Αποστόλης ο Σαμιώτης. Η βράβευση θα την κάνω εγώ, γιατί δεν ξέρω αργότερα, σε λίγα χρόνια, αν θα... Και θέλω να κρατήσει και φωτογραφία, γιατί αν πιστέψεις σε αυτό το δώρο που σου κάνει ο Θεός και στην ευφυΐα, θα πας πάρα πολύ ψηλά και το ξέρεις. Ξέρω ότι βάζεις προτεραιότητες, είσαι πολύ πειθαρχημένος και ισορροπείς και ανάμεσα στο διάβασμα και ανάμεσα στις προπονήσεις. Είναι όμως μια ιδιαίτερη χρονιά που πρέπει να βρούμε χρόνο. Ναι, στα μαθήματα θα δυσκολέψει η ιστορία, αλλά θα υπάρχει και χρόνος και διαφορετικές ώρες από κάποια να δουλέψουμε σε πολύ πιο ψηλό επίπεδο. Εντάξει, άντε αγόρι μου, συγχαρητήρια. Οι ομάδες που αγωνίστηκαν στο μικρό τελικό να έρθουν οι αρχηγοί, να πάρουν ένα αναμνηστικό μετάλλιο. Στο μικρό τελικό ποιος ήταν αρχηγός? Α, ο Γιώργος και ο... Και του χρόνου στο τελικό. Στο μετάλλιο. Ο τελικός πήγε να γίνει στο τέλος ντέρμπι, να πάει στα πέναλτι. Θεωρώ όμως ότι η νίκη της πρώτης ομάδος είχε μεγαλύτερη αξία, γιατί είχε ένα πάρα πολύ καλό αντίπαλο. Να έρθει λοιπόν ο αρχηγός από την νικημένη ομάδα του τελικού, ο Ραφαήλ. Και όπως έχουμε πει, οι αρχηγοί στους τελικούς είναι πάντα με κλήρωση, παιδιά. Εντάξει, και επειδή είχαμε ένα θέμα πριν στο τελικό. Και καλό τον αρχηγό της πρωταθλήτριας ομάδος, τον Θεολόγο. Πάλι Ελλάδα τώρα. Λοιπόν, δεν θα σας κουράσω άλλο, θα πω απλά ένα-δυο πράγματα που αφορούν τους γονείς. Ο Γιάννης Παναγία τρώμαξε. Θα σας πω και κάτι που αφορά τους γονείς σας βασικά. Επειδή βλέπω ότι αρκετές οικογένειες δυσκολεύονται να ανταποκριθούν στη συνδρομή που έχουμε βάλει. Και δεν υπάρχουν και πολλά περιθώρια, προσπαθούμε να τη μειώσουμε, αλλά κινούμαστε οριακά. Σαν Ακαδημία έχουμε τρέξει ένα χορηγικό πακέτο, το οποίο μπορεί να διαφημίσει την επιχείρησή σας. Πιστεύω μέσα από την Ακαδημία και μέσα από τις εμφανίσεις των ομάδων μας που συμμετέχουν σε όλα τα πρωταθλήματα. Με παράλληλη τοποθέτηση στα γήπεδα και εκεί που αγωνίζεται η μεγάλη ομάδα και στα μικρά γήπεδα διαφημιστικών πινακίδων. Πιστεύω ότι το ποσό δεν είναι μεγάλο και ότι αυτοί που θα θελήσουν να μας βοηθήσουν, ό,τι ποσό μας συγκεντρώσουμε θα κυλήσει στα παιδιά. Θα βρούμε τρόπο ή να
μειώσουμε τη συνδρομή ή να καταφέρουμε του χρόνου από την πρώτη μέρα που θα έρθουν να πάρουν δωρεάν όλο το αθλητικό υλικό. Και αυτοί που έχουν δυνατότητα και διαφημίζονται σε διάφορα μέρη, πιστεύω ότι μπορούμε να συζητήσουμε και αξίζει τον κόπο να το κάνετε και για τα παιδιά σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό καλοκαίρι. Να βγούμε. Καθίστε. Το κύπελο να φαίνονται τα κύπελα, να φαίνονται. Ωραίο είναι από το Μουντιάλ. Κάτσε Μαριάντα πιο εκεί να βλέπουμε. Τα κύπελα να φαίνονται. Αρούλη, εσύ όλα. Όχι, άλλη δημοσιότητα. Άντε ρε και δεν φαίνουμε. Σε μένα Γιώργο. Όχι, παπαράκι. Μαζέψτε το όλο τις συμφωνίες. Δεν πειράζει. Τα μετάλλια να πάρετε τα μετάλλια σας. Αρούλη, έτσι δεν πάμε. Άρε, ποιο είναι λάθος. Ψηλά. Τα πρόσωπά σας να φαίνονται. Πάνω έτσι, άμπρα. Έτσι. Εδώ. Αυτό είναι. Πού θα πούμε ρε εμείς από την άλλη. Ωραία. Εντάξει. Μπράβο, μπράβο. Μικρέ. Μπράβο, ρε. Κόλλα. Έλα ρε Βαγγέλη,